Λοιπόν, γεια σας. Γεια. Θέλω αρχικά να μου πείτε πόσο χρονών είσαστε και πώς λέγεστε. Λέγομαι Τσότσικας Ιωάννης και είμαι 92 ετών. Και θέλω να μου πείτε πόσο χρονών ήσασταν στον πόλεμο. Στον πόλεμο όταν ήρθαν οι Εγγλέζοι το 1941 ήμουνα 13 χρόνων. Θέλω να μου πείτε αν μπορείτε κάποιες αναμνήσεις σας, πώς ήταν η καθημερινότητά σας εκείνη την περίοδο, Ναι. ό,τι θυμόσαστε. Ναι. Όταν ήρθαν οι Γερμανοί ήμασταν 14 χρόνια. Οι Εγγλέζοι ήρθαν και αυτοί το 1941. Ήρθαν εδώ πέρα 3 μέρες χίλιες. Αλλά δεν έκατσαν πολύ καιρό. Ένα μήνα έκατσαν. Ένα μήνα έκατσαν, λοιπόν είχαμε χορτάσει από μπισκότα ό,τι ο Γιώργος θέλεις. Από μαρμελάδες, από όλα τα φρούτα. Άσπρο του ψωμί εκεί πέρα. Εδώ είχαν κατήσει όλες στα κτήματα, είχαν φτιάξει σκηνές, να πούμε κάθε 10 άτομα και μια σκηνή. Και στο βάθος, 1 μέτρο να μην πέφτουν οι βόμβες και χτυπάνε, κατάλαβες. Λοιπόν, αλλά δεν έκατσαν πολύ οι Γερμανοί, δεν είχαν αυτοί όπως ήταν οι Γερμανοί. Δεν είχαν εφοδιασμό πολύ. Οι Γερμανοί 1 μήνα έκατσαν και τις πήραν καπάκι οι Γερμανοί λοιπόν και δώσαν μάχες. Εδώ στις Πλοκόπιτρες, του Λυκού σκοτωθήκαν 5 Εγγλέζοι. Στράψαν εκεί οι χωριανοί να πούμε εκεί πέρα. Λοιπόν και μετά ισοχωρήσανε άλλοι 2 Εγγλέζοι εδώ κάτω στο Σασμάκι. Και μετά όταν ήρθαν οι Γερμανοί τα αεροπλάνα που είχαν 50 εκεί, 60 εκεί, 30 εκεί να πούμε, ήταν οι Εγγλέζοι λοιπόν στο Βερσινίκου κάτω εκεί είχαν πιάσει αεροδρόμιο, μόνο 7 αεροπλάνα είχαν. Και βομβαρδίζαν συνέχεια. Μεγάλη ήταν του Πάσχα, ήταν στις 20 Απριλίου. Και γίνανε χαμός. Βομβαρδίζαν στην Ελασσόνα, αυτό μας βομβάρδισαν εκεί, όχι μια μέρα εκεί. Και έφυγαν, άρα γκρέμψαν 2 αεροπλάνα Εγγλέζοι. 2 γερμανικά εκεί έξω που είναι τα δεσδερβάτη μπαξέ που βάζουν. Πού είναι η Ένωση στην Ελασσόνα, πιο κάτω, πάμε για τα Βουδιανά. 2 αεροπόρα εκεί οι Αμερικάνοι σκούταν. Ήταν το πρωί να πούμε, είχαμε φύγει εμείς εδώ στα βουνά πάνω. Δεν μας οβάλισαν εμάς εδώ οι Γερμανοί. Λοιπόν και ναι, είχαν πει οι Γερμανοί, οι Εγγλέζοι, ήταν 3 αεροπλάνα λοιπόν. Κατέβαν και βάζαν για να ανάξαν την Τρίγκη οι Εγγλέζοι, το στενό που πάμε πάνω. Και πήραν, έφυγαν ένα αυτοκίνητο λοιπόν και έφυγε κάτω, η μουσοκέτα έμεινε, η μουσοκέτα έμεινε. Το ξύψαν Αυστραλοί στρατιώτες, με Ρεπούμπλικης έτσι. Είχαν διαφορετική στολή αυτή. Χιτόνια και κόκκινο παπούτσι, άρβελα, οι Εγγλέζοι είχαν μαύρο παπούτσι. Ναι. Λοιπόν, πήγαμε και τις είδαμε όλος ο κόσμος να πούμε εκεί. Απλά δεν μπορούσαν να σταματήσουν οι Εγγλέζοι, έφυγαν. Όπως γράφανε και λέγανε τα ραδιόφωνα τότε να πούμε που πήγαμε που μιλούσε στην Αγγλία το ραδιόφωνο που ακούγαμε. 12.000 παραδοθήκαν στην Κρήτη οι Εγγλέζοι, στρατιώτες. Άλλοι στα βουνά, άλλοι και εδώ εκεί πέρα, στις Περισβάτες πήγε χειμώνας μετά, ύστερα να πούμε, παραγίνονταν. Και στην Καλαμάτα άλλες 7.000. Από 52.000 που ήταν, στο Κάιρο έφτασαν. Στον Άφρικο που βομβαρδίσαν ένα καράβι, λοιπόν, εκεί από 500-600 λοιπόν, πάνω στον πάτο του Εγγλέζοι. Και άλλα λοιπόν καράβια που πηγαίνανε κάτω, να πάνε για την Αίγυπτο, το βομβαρδίζανε. Και λέει ένας στρατηγός, ήταν ο στρατηγός Βίλσον. Εδώ πέρα στον Πόντικα ήταν εδώ πέρα είχαν πιάσει τρύπες μέσα στον πονό για να έρθει το στρατηγείο να καθίσει. Είναι ακόμα. Αυτό εδώ λοιπόν είναι και πρέι να πούμε και Παλαιστίνη. Τότε ήταν επικία του, ακόμα είναι αυτή. Και έφυγαν εκεί οι Γερμανοί, φέρανε 600.000 εδώ πέρα στρατιώτες. Με το Φόρν Λίστ, στρατηγό. Λοιπόν, κατέκτησαν την Ελλάδα λοιπόν
17-18 εδώ πέρα έκαναν επίθεση η Γερμανία πάνω στα σύνορα στις 6 Απριλίου. Εδώ σε εμάς ήρθαν το Πάσχα ακριβώς. Στην Αθήνα έφτασαν κάπου 18 του μηνός το μέσα, κάτι τόσο. Και μετά ύστερα έκαναν αποβιβάσεις στην Κρήτη. Αλεξιπτιστέ κάπου 4.000, 21.000 να πούμε. Και κάνανε κάπου 10 μέρες να τους πάρουν. Πολεμούσαν και οι Εγγλέζοι να πούμε. Με τα γόπλα από κάτω, δώσαν ορσά με τα όπλα. Δεν φοβόταν καθόλου. Η Γερμανία φοβόταν τα αεροπλάνα. Οι Εγγλέζοι ατάραγοι και ατάραγοι. Λοιπόν, φύγαν αυτοί να πούμε και παραδοθήκαν και έφταναν στο Κάιρο να πούμε εκεί πέρα. Μετά ήρθαν οι Γερμανοί εδώ να πούμε, 600.000 που ήταν, πιάσαν τον Ελλάδα. Άρχισε η κατοχή μετά. Ήρθε πείνα το 1941. Δεν είχαμε κόσμο να πάμε. Εμείς η οικογένειά μου λοιπόν, θυμάμαι, 5 μήνες. Ήρθε Γενάρης λοιπόν το 42-41. Λέει μόνο μου δεν έχουμε άλλο ελεύθερη. Τελείωσε. Τώρα έκανε και βαρύ χειμώνα τότε. Πάρα πολύ βαρύ χειμώνα. Πω. Και το χιόνι δεν έφευγε καθόλου. Περνούσε ο κόσμος. Αλλά ευτυχώς είχε λάχανα πολλά. Μαζεύουμε λάχανα λοιπόν. Είχα 2 κομμάτια και πήγαιναν και κουβόλουσα ξύλα να πούμε και πουλούσα στην Ερασόνη. Και πήγα, έβγησε μια μέρα πίτα με πίτερα. Και ήρθα εγώ και πήγα, καλά πού το βρήκες τα λέει πήγα. Ποια λέει δεν κατάλαβες με πίτερα μου λέει. Τα πίτερα που βγάλαμε το κοσκινό. Και πήγαινα στην Ταλαμπύρα το φούρνο, ήταν τότε ακόμα. Λοιπόν και πουλούσα πουρνάρια, ένα φόρτωμα πουρνάρια, μια οκά πίτερα. Λοιπόν και μια βγάλαμε αυτήν. Μπάρμα τον έχω βάλει και λίγο πίτερα από όβδια, με σκοτώσαν, ήταν τα δουλή. Ήταν ένα τάγμα Ιταλή στην Αλασσόνη. Ένα τάγμα Ιταλή λοιπόν και ζήμουν για αυτούς. Ήταν φουρνάριδες εκεί μέσα, χαμπάρια εκεί. Πήγαινα σε αυτούς, ένα φόρτωμα πουρνάρια. Οι Ιταλοί εδώ πέρα τους είχαμε ένα λόγο εδώ πέρα εμείς. Στην αρχεία λοιπόν είχαν βγάλει τη σημαία λοιπόν το πρωί και το βράδυ λοιπόν έπρεπε να χαιρετήσω που ήσουν εκεί. Λοιπόν και τραγούδια το βράδυ σπίτι το καλοκαίρι, χόρευαν στην αυλή, στην πλατεία. Πετούσαν χειροβομβίες στον αέρα αυτές οι καπνογόνες να δουν. Λοιπόν και αυτό ήταν σαν και εμάς. Δηλαδή ζυγώνανε να μιλήσει με αυτούς να κάνεις από η Γερμανία δεν λύγουναν. Η Γερμανία δεν πήγαν ούτε σε καφενεία, ούτε τίποτα. Οι Ιταλοί όμως πηγαίναν και στα καφενεία και στις ταβέρνες, χαμπάρια.